Στο βίντεο αυτό θέλω να κάνω κάποιες παρατηρήσεις πάνω σε πράγματα που είπαμε στις δύο τελευταίες διαλέξεις και θέλω να ξεκινήσω με την αρχή του κυβωτισμού, η οποία έλεγε ότι αν έχεις μια φθήνουσα ακολουθία από κλειστά διαστήματα A1, B1, να περιέχει το A2, B2, να περιέχει το A3, B3 κτλ. Έτσι ώστε τα μήκη αυτών των διαστημάτων να πηγαίνουν στο 0, τότε η τομή όλων αυτών των διαστημάτων είναι μονοσύνολο. Με άλλα λόγια, αυτά τα διαστήματα συρρικνώνονται σε ένα σημείο. Θέλω να τονίσω ότι είναι απαραίτητη η υπόθεση τα διαστήματα να είναι κλειστά. Εάν δεν είναι κλειστά τα διαστήματα και είναι το ένα μέσα στο άλλο και συρρικνώνονται, δηλαδή το μήκος πάει στο 0, μπορεί να μην συρρικνώνονται σε σημείο, μπορεί το μη να είναι κενή. Θα δώσω ένα παράδειγμα, το πιο απλό που υπάρχει, να πάρω τα διαστήματα 0, 1 δια 1. Αυτά τα διαστήματα είναι το ένα μέσα στο άλλο, είναι δηλαδή φθήνουσα η ακολουθία, τα μήκη τους πάνε στο 0, συρρικνώνονται, ωστόσο η τομή είναι κενή. Δεν υπάρχει κάποιος αριθμός ο οποίος να ανήκει σε όλα αυτά τα διαστήματα και μην μπείτε το 0. Το 0 δεν ανήκει σε κανένα. Είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτά τα διαστήματα. Και κανένας άλλος αριθμός δεν ανήκει, διότι εάν ανήκε κάποιος αριθμός σε όλα αυτά, αν ανήκει στην τομή, θα είχα ότι το χ ανήκει στο 0, 1 δια n για κάθε n. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι το χ είναι θετικός αριθμός και μικρότερος από 1 δια n για κάθε n. Δεν υπάρχει τέτοιος θετικός αριθμός, φυσικά από την αρχιμίδια ιδιότητα. Η αρχιμίδια ιδιότητα μου λέει ότι αν σου δώσω οποιονδήποτε θετικό αριθμό, υπάρχει n ούτως ώστε το 1 δια n να είναι μικρότερο από αυτόν τον αριθμό. Επομένως αυτό εδώ πέρα είναι άτοπο από αρχιμίδια ιδιότητα. Ωστόσο, θέλω να παρατηρήσω το εξής για να δώσω και μία εφαρμογή των ακολουθιών Cauchy. Ας πούμε ότι έχεις yn, μία φθήνουσα ακολουθία διαστημάτων. Τι σημαίνει αυτό? Το y1 είναι το μεγαλύτερο, περιέχει το y2, το y2 περιέχει το y3 κτλ. Και τα μήκη τους πάνε στο 0. Το μήκος του yn να πηγαίνει στο 0. Μήκος του yn είναι η διαφορά των άκρων. Προσέξτε, λέω γενικώς διαστήματα. Δεν λέω ούτε ανοιχτά, ούτε κλειστά, ούτε ημιάνοιχτα, ούτε οτιδήποτε άλλο. Αυτά μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ό,τι θέλετε, αρκεί το ένα να είναι μέσα στο άλλο και να μικραίνουν και το μήκος τους να πηγαίνει στο 0. Τότε, εάν επιλέξω ένα στοιχείο από κάθε ένα από αυτά, να επιλέξουμε ένα χn, ένα αριθμό σε κάθε ένα από αυτά, τότε δημιουργείται μια ακολουθία, αυτή η χn, η οποία συγκλίνει. Αυτό θέλω να το δείτε σε αντιδιαστολή με αυτό, να το αντιπαραβάλλετε με το προηγούμενο που είπα. Στην αρχή του κυβωτισμού, αν έχω κλειστά διαστήματα και συρρικνώνονται, τότε συρρικνώνονται σε μονοσύνολο. Αν έχω γενικώς διαστήματα, τα οποία συρρικνώνονται, δεν ξέρω εάν συρρικνώνονται σε μονοσύνολο ή στο τίποτα. Παρόλα αυτά, εάν επιλέξω ένα σημείο από κάθε ένα από αυτά, παίρνω μια ακολουθία η οποία συγκλίνει. Αυτό θα το δούμε σαν εφαρμογή της θεωρίας Cauchy. Δηλαδή, αρκεί να δείξω ότι η χ είναι Cauchy για να δείξω ότι συγκλίνει. Ότι η χ είναι ακολουθία Cauchy. Και πώς το κάνω αυτό? Παίρνω ένα ε και ζητάω ένα n0, ούτως ώστε από εκεί και μετά ανά 2 οι όροι της ακολουθίας να έχουν απόσταση μικρότερη από ε. Αφού το μήκος των διαστημάτων αυτών πάει στο 0, για τούτο εδώ το ε υπάρχει ένα n0, έτσι ώστε από εκεί και μετά το μήκος
του γιν να είναι μικρότερο από το ε. Αυτό το n0 είναι που θα μου κάνει τη δουλειά με την ακολουθία κοσί. Έχω λοιπόν ότι για αυτό το δεδομένο n0, για κάθε n και m μεγαλύτερα από το n0, μετά δηλαδή από το n0, και ας πάρω το ένα από τα δύο να είναι μεγαλύτερο από το άλλο, δεν έχει καμία διαφορά, ας πούμε ότι το n είναι μεγαλύτερο από το m, έχουμε, πάω να εκτιμήσω την απόσταση του χn από το χm. Εφόσον το m είναι μικρότερο από το n και η ακολουθία των διαστημάτων είναι φθήνουσα, το jm είναι μεγαλύτερο. Το jm δηλαδή περιέχει το jn, διότι αυτός εδώ ο δείκτης είναι πιο μικρός από τον άλλο. Τώρα το hn ανήκει στο jn, το hm ανήκει στο jm, άρα και τα δύο ανήκουν στο μεγαλύτερο, δηλαδή στο jm. Επομένως, έχω το μήκος, εδώ, δύο σημείων σε ένα διάστημα, αυτό το μήκος είναι μικρότερο φυσικά από το μήκος του διαστήματος. Αυτό είναι μικρότερο από το μήκος του jm, το οποίο, εφόσον το m είναι μετά το n0, είναι μικρότερο από το ε. Έδειξα λοιπόν ότι η ακολουθία είναι κοσί, επομένως συμπεραίνω ότι η χn συγκλίνει. Αυτό ήταν μια ωραία άσκηση πάνω σε ακολουθίες κοσί. Δείτε πόσο απλά έδειξα ότι μια ακολουθία συγκλίνει. Θα μπορούσα να δείξω ότι αυτή η ακολουθία συγκλίνει αναπαράγοντας, μιμούμενος μάλλον, το επιχείρημα στην απόδειξη της ιδιότητας του κυβωτισμού, της αρχής του κυβωτισμού. Αλλά αυτό θα ήταν αρκετά πιο μπερδεμένο. Χωρίς να είναι και αυτό δύσκολο, αλλά αρκετά πιο μπερδεμένο. Δείτε εδώ πώς βγήκε σε μια σειρά η σύγκληση μιας ακολουθίας, χωρίς ωστόσο να έχουμε προσδιορίσει ποιο είναι το όριό της. Θέλω να δώσω και μια εφαρμογή του κυβωτισμού, μια πολύ ενδιαφέρουσα εφαρμογή, είναι κάτι που σας είχα πει στην αρχή του μαθήματος. Θα δείξω ότι το R δεν είναι αριθμίσιμο, ότι το R είναι υπεραριθμίσιμο. Ας υποθέσουμε ότι το R είναι αριθμίσιμο. Δηλαδή μπορεί να γραφτεί σαν μια άπειρη λίστα. Εάν το R είναι αριθμίσιμο, τότε και οποιοδήποτε υποσύνολό του είναι φυσικά αριθμίσιμο, ιδιαίτερα το 0,1 κλειστό θα είναι και αυτό αριθμίσιμο. Αριθμίσιμο σημαίνει ότι μπορώ να το γράψω σαν ακολουθία, σαν μια άπειρη λίστα αριθμών χ1, χ2, χ3. Θα δείξω ότι εάν υποθέσω ότι αυτό είναι αλήθεια, θα καταλήξω σε άτομο. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα, είναι μια όμορφη απόδειξη. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Θα κάνω εδώ κάποια σχήματα. Ας πούμε ότι το κλειστό διάστημα 0,1 είναι αυτό εδώ. Και το χωρίζω στα 3. Σε 3 διαδοχικά κλειστά διαστήματα ίσου υποτίθεται μήκους. Δεν φαίνεται στο σχήμα, αλλά ας πούμε ότι είναι ίσο το μήκος τους, δηλαδή 1/3 το κάθε ένα από αυτά τα κλειστά διαστήματα. Τώρα κοιτάξτε εδώ, στο 0,1, το 0,1 υποτίθεται ότι εξαντλείται, ότι καλύπτεται από όλα τα χ1, χ2, χ3. Σίγουρα υπάρχει ένα από τα 3 διαστήματα αυτά, στο οποίο δεν ανήκει το χ1. Το χ1 θα πέσει κάπου εδώ πέρα. Σίγουρα μπορώ να επιλέξω ένα διάστημα το οποίο να μην το περιέχει. Ακόμα και αν το χ1 πέσει σε κάποιο άκρο από αυτά, σε κάποιο κοινό άκρο, μπορώ εγώ να βρω κάποιο άλλο που να μην το περιέχει. Όπου και να είναι το χ1, μπορώ να βρω κάποιο από αυτά τα 3 που να μην το περιέχει, ας πούμε ότι είναι αυτό εδώ το ακριανό. Αυτό το ονομάζω J1. Το J1 λοιπόν έχει την ιδιότητα ότι αποφεύγει το χ1. Το χ1 δεν ανήκει στο διάστημα J1. Και κάνω την ίδια δουλειά στο J1. Το χωρίζω στα 3. Σε 3 κλειστά διαδοχικά υποδιαστήματα. Μήκους τώρα 1/1. Το 1/3 του 1/3. Τώρα το χ2 θα πέσει κάπου εδώ, στο 0,1. Σίγουρα υπάρχει ένα από αυτά τα 3 το οποίο το αποφεύγει. Μπορεί όλος διόλου να πέσει εδώ έξω, στα άλλα τα 2 που δεν επέλεξα και δεν έχω να κάνω τίποτα, αλλά ακόμα και αν πέσει εδώ, το χ2, εάν πέσει στο διάστημα J1, χωρίζοντας το J1 στα 3, κάποιο από αυτά, στα οποία το χώρισα, δεν το περιέχει.
ας πούμε ότι είναι το μεσαίο. Χάριν του σχήματος είναι αυτό, δεν σώνει και καλά το μεσαίο. Και ας το ονομάσουμε αυτό Ι2. Επομένως το Ι2 είναι ένα διάστημα το οποίο δεν περιέχει το Χ2, συγγνώμη. Και κάνω πάλι την ίδια δουλειά, χωρίζω το Ι2 στα 3, 3 διαστήματα ίσου μήκους. Το Χ3 δεν θα πέσει σε κάποια από αυτά, ας πούμε εδώ το ακριανό τώρα, για ποικιλία. Αυτό είναι το Ι3 και έχει την ιδιότητα ότι το Χ3 δεν ανήκει στο Ι3. Και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο και παίρνω μία ακολουθία διαστημάτων με την ιδιότητα ότι κάθε ένα από αυτά, τα έχω ονομάσει Yn, αποφεύγει το σημείο Χn. Πάω δηλαδή να τα αποφύγω όλα τα σημεία με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, τι ιδιότητα έχουν αυτά τα διαστήματα, πέραν του ότι το κάθε ένα από αυτά αποφεύγει τον αριθμό Χn. Η βασική του ιδιότητα είναι το ένα είναι μέσα στο άλλο, από τον τρόπο που φτιάχνονται. Έχω ξεκινήσει από ολόκληρο το διάστημα, το 0,1, το έχω χωρίσει στα 3 και έχω πάρει το Ι1. Μετά έχω χωρίσει το Ι1 στα 3 και κάποιο από αυτά είναι το Ι2. Έχω χωρίσει το Ι2 στα 3, κάποιο από αυτά είναι το Ι3 και πάει λέγοντας. Επομένως είναι μια φθήνουσα ακολουθία διαστημάτων κλειστών και το μήκος του κάθε ενός από αυτά είναι 1 τρίτο εις την n. Το μήκος του Ι1, κοιτάξτε εδώ, πώς το πήρα το Ι1, χώρισα το 0,1 στα 3, κράτησα το 1, άρα έχει μήκος 1 τρίτο. Μετά το Ι2 πώς το πήρα, χώρισα το Ι1 στα 3, κράτησα κάποιο από αυτά. Έχει και αυτό μήκος 1 ένατο, μετά έχει μήκος 1 27 κτλ. Γενικά το ενδιάστημα έχει μήκος 1 δια 3 εις την n. Και αυτό πάει φυσικά στο 0, αυτή η ακολουθία. Επομένως, από την αρχή του κυβωτισμού, έχω ότι αυτά συρρυκνώνονται σε ένα σημείο. Δηλαδή η τομή τους, το σύνολο όλων των κοινών στοιχείων τους, είναι ένα μονοσύνολο. Είναι κάποιο χ. Όπου το χ είναι φυσικά ένας αριθμός στο κλειστό διάστημα 0,1. Τα πάντα βρίσκονται μέσα στο 0,1. Τώρα, εγώ υπέθεσα ότι το 0,1 είναι μια άπειρη λίστα, δηλαδή είναι τα χ1, χ2 κτλ. Και το χ είναι κάποιο σημείο στο 0,1, επομένως το χ είναι κάποιο από τα χ1, στο πούμε χn0, για κάποιο n0. Και τώρα πώς έρχεται το άτομο, το χ ανήκει στην τομή όλων των yn, επομένως ιδιαίτερα θα ανήκει και στο yn0. Όμως, πώς θα έχω επιλέξει τα yn με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε το χn να μην ανήκει στο yn. Έτσι έχω λοιπόν ότι ανήκει και δεν ανήκει ταυτόχρονα. Άρα το R δεν μπορώ να το γράψω σαν ακολουθία, το R δεν είναι αριθμίσιμο μέσω αυτού του πολύ έξυπνου επιχειρήματος, το οποίο ξαναλέω πώς το έκανα. Υπέθεσα ότι το R είναι αριθμίσιμο, άρα και το 0,1 το κλειστό είναι αριθμίσιμο, δηλαδή μπορώ να το γράψω σαν ακολουθία και μετά χωρίζοντας το διαδοχικά στα 3, επέλεγα διαστήματα τα οποία να αποφεύγουν σιγά σιγά όλους τους αριθμούς στο 0,1. Ωστόσο αυτά τα διαστήματα από την αρχή του κυβωτισμού συρρυκνώνονται κάπου και αυτό το κάπου είναι ένα σημείο που είναι έξω από τη λίστα. Την υποτιθέμενη λίστα η οποία περιγράφει το 0,1. Χρησιμοποιεί με θεμελιώδη τρόπο αυτό το επιχείρημα, το αξίωμα της πληρότητας και φαίνεται ακόμα μια φορά το ότι το αξίωμα αυτό έχει κεντρική θέση στην ανάλυση. Ό,τι κάνουμε, πραγματικά ό,τι κάνουμε, πίσω από εκεί βρίσκεται το αξίωμα της πληρότητας.